Banners Broker. Ένας νέος τρόπος να κερδίσεις χρήματα στο διαδίκτυο. Τι είναι η Banners Broker? Banners Broker είναι μια online διαφημιστική εταιρεία. Προϊόν της Banners Broker είναι τα Banner Impressions. Θα τα αναλύσουμε όλα αυτά. Διαφήμιση λοιπόν. Διαφήμιση είναι τα περιοδικά, οι εφημερίδες. Διαφήμιση είναι οι ταμπέλες στους δρόμους. Διαφήμιση είναι το ραδιόφωνο. Διαφήμιση γίνεται στην τηλεόραση. Και διαφήμιση φυσικά γίνεται και στο ίντερνετ. Ας μιλήσουμε λοιπόν για την online διαφημιστική βιομηχανία του ίντερνετ. Έχουμε λοιπόν τους διαφημιστές, τους διαφημιζόμενους, τους εκδότες. Η online διαφήμιση είναι βιομηχανία 500 δισεκατομμυρίων δολαρίων. Ας δούμε τώρα τι είναι μια διαφήμιση banner. Μια διαφήμιση banner, όπως βλέπετε εδώ στο Yahoo Autos, έχει κάποια banners που διαφημίζονται μέσα. Βλέπουμε εδώ πέρα το Jeep, βλέπουμε τη Lexus και το Grand Cherokee, όπως βλέπουμε εδώ στα κόκκινα πλαίσια. Τι είναι ένα banner impression? Banner impression είναι η εμφάνιση μιας διαφήμισης. Όπως βλέπουμε εδώ πέρα, γράφουμε autos.yahoo.com και βλέπουμε ότι εμφανίζονται σε αυτή την ιστοσελίδα, στον εκδότη που είναι ο Yahoo, εμφανίζονται τα banners της Lexus και του Grand Cherokee. Αυτή λοιπόν η εμφάνιση λέγεται impression. Αυτή η εμφάνιση των banners σε μια ιστοσελίδα ενός εκδότη. Όπως βλέπουμε εδώ στα κόκκινα πλαίσια. Ποιος είναι ο διαφημιζόμενος τώρα? Ο διαφημιζόμενος είναι, όπως είπαμε, η Lexus και η Grand Cherokee. Είναι Lexus και Jeep, όπως βλέπουμε στα κόκκινα πλαίσια. Ποιος ξοδεύει τα χρήματα για αυτή τη διαφήμιση? Η Lexus και η Jeep. Ποιος είναι ο εκδότης αυτής της ιστοσελίδας όπου εμφανίζονται οι διαφημίσεις της Lexus και της Jeep? Είναι το Yahoo. Ο Yahoo λοιπόν, το Yahoo είναι ο publisher, ο εκδότης αυτής της ιστοσελίδας. Ποιος κερδίζει λοιπόν τα χρήματα? Το Yahoo, ο εκδότης, κερδίζει τα χρήματα από τη διαφήμιση της Lexus και της Jeep. Τι είδος εταιρείας είναι η Lexus? Ας δούμε λίγο για τη στοχευμένη διαφήμιση τώρα. Η Lexus είναι εταιρεία αυτοκινήτων. Είναι σύμπτωση ότι η Lexus διαφημίζει στον τομέα αυτοκινήτων στο Yahoo? Όχι, δεν είναι καθόλου σύμπτωση. Αυτό ονομάζεται στοχευμένη διαφήμιση. Γεωγραφική στόχευση τώρα. Γιατί γερμανικές διαφημίσεις μπαίνουν σε γερμανικές ιστοσελίδες? Γιατί θα είναι Γερμανοί οι επισκέπτες που θα δουν αυτές τις διαφημίσεις. Έτσι υπάρχει και η γεωγραφική στόχευση. Βλέπουμε ότι η Honda διαφημίζει στο Yahoo το Deutschland με Honda Civic.de, στη Γερμανία δηλαδή. Για τους Γερμανούς καταναλωτές. Τι είναι το traffic? Traffic είναι οι επισκέψεις που λαμβάνει μια ιστοσελίδα. Και όσο περισσότερο traffic έχει μια ιστοσελίδα, τόσο σημαίνει ότι έχει μεγαλύτερη επισκεψιμότητα. Είναι όπως είναι στην τηλεόραση το AGB, μέτρηση AGB. Αυτό είναι το traffic. Πόσοι άνθρωποι βλέπουν
εκείνη την ώρα τηλεόραση, ποιο κανάλι βλέπουν, και έτσι λοιπόν χρεώνονται αναλόγως με το traffic, χρεώνονται και οι διαφημίσεις. Ας δούμε λοιπόν, έτσι ας κάνουμε μια περίληψη. Έχουμε τον διαφημιζόμενο από τη μία πλευρά που βάζει το banner του, όπως είναι η Lexus που είδαμε, η Jeep, το impression που είναι η εμφάνιση του banner που χρεώνεται αυτό αντίστοιχα σαν εμφάνιση, impression. Υπάρχει στοχευμένη διαφήμιση, γεωγραφική στόχευση της διαφήμισης και ο διαφημιζόμενος εξοδεύει τα χρήματα. Αυτός πληρώνει δηλαδή, ο διαφημιζόμενος. Και από την άλλη πλευρά έχουμε τον εκδότη, το Yahoo όπως είδαμε. Έχει δική του ιστοσελίδα, έχει το traffic της ιστοσελίδας, δηλαδή ξέρουμε ας πούμε ότι θα μπουν τόσες χιλιάδες επισκέπτες, οπότε αυτό ενδιαφέρει τον διαφημιζόμενο γιατί σημαίνει ότι θα φανεί η διαφήμισή του, και έχει και το σχετικό περιεχόμενο και αυτός είναι αυτός που παίρνει τα χρήματα από τον διαφημιζόμενο. Αυτός κερδίζει τα χρήματα. Έτσι λοιπόν να δούμε ποιες ιστοσελίδες έχουν το περισσότερο traffic σε όλο τον κόσμο. Πρώτον είναι η Google, το Facebook, το YouTube, το Yahoo και το Baidu, το κινέζικο. Ας δούμε τώρα τις ομοιότητες μεταξύ, να συγκρίνουμε Facebook, Google και Banners Broker. Το Facebook μπορεί κάποιος να διαφημιστεί στο Facebook, αλλά όμως δεν μπορεί ο ίδιος να είναι εκδότης, να κερδίζει χρήματα δηλαδή και αυτός με την ιστοσελίδα του από το Facebook. Και δεν έχει και το συνδυασμό των δύο αυτών. Η Google μέσω του AdWords μπορεί κάποιος να διαφημιστεί μέσω του AdWords. Και μέσω του AdSense μπορεί και ο ίδιος να γίνει εκδότης και να έχει μια ιστοσελίδα με μεγάλη επισκεψιμότητα και η Google να του δίνει ένα μέρος από τους διαφημιζόμενους, να κερδίζει χρήματα από την ιστοσελίδα του επειδή έχει μεγάλη επισκεψιμότητα. Δεν έχει όμως το συνδυασμό και των δύο. Έρχεται λοιπόν η Banners Broker και κάποιος μπορεί και να διαφημιστεί, μπορεί να είναι και εκδότης παράλληλα αν θέλει με την ιστοσελίδα του, και μπορεί να είναι και συνδυασμός και το δύο, δηλαδή και να διαφημίζεται και να είναι και εκδότης και να κερδίζει και χρήματα. Έτσι λοιπόν έχουμε τον διαφημιζόμενο, έχουμε στα αριστερά το διαφημιζόμενο, στα δεξιά τον εκδότη και στη μέση το συνδυασμό και των δύο. Τρεις διαφορετικές επιλογές με την Banners Broker. Η μεσαία είναι αυτή που αποδίδει και το μεγαλύτερο εισόδημα, ο συνδυασμός. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Γίνεται συνεργάτης. Μπαίνετε μέσα στην ιστοσελίδα που σας έχει δώσει ο συνεργάτης, βάζετε τα στοιχεία σας, φαίνεται στο referred by από ποιος σας έχει συστήσει, γιατί στην Banners Brokers πάντα κάποιος άλλος σας συστήνει, ο οποίος θα σας βοηθήσει και να αναπτυχθείτε. Και έχουμε λοιπόν, αν θέλετε μπορείτε να διαλέξετε να γίνετε απλά διαφημιζόμενος, να θέλετε δηλαδή να διαφημίσετε κάτι, τα προϊόντα σας ή της υπηρεσίας σας, όπως αντίστοιχα πηγαίνετε στο Google να βάλετε διαφήμιση ή στο Facebook, στο Google AdWords ή στο Facebook, στο Pay Per Click. Έτσι αντίστοιχα μπορείτε ως διαφημιζόμενος να πάτε στην Banners Broker και η διαφήμισή σας να τρέξει σε διάφορους publisher, σε διάφορους εκδότες. Έτσι λοιπόν σαν διαφημιζόμενος έχετε τις επιλογές να διαλέξετε εσείς που θέλετε να διαφημιστείτε ή με blind network να πάει η διαφήμισή σας να επιλέξει banners, να τη διευρύνει όπου πιστεύει εκείνη ότι ταιριάζει καλύτερα. Υπάρχει λοιπόν επιλογή για στοχευμένη διαφήμιση, αναλόγως το αντικείμενο της διαφήμισής σας μπορείτε να το επιλέξετε. Υπάρχει γεωγραφική στόχευση, μπορείτε να ρυθμίσετε χώρα ή πόλη της διαφήμισής σας. Μπορείτε να ανεβάσετε μέχρι και 10 διαφορετικά μεγέθη banner για κάθε καμπάνια. Να επιλέξετε τα websites τα οποία θέλετε να διαφημίζεστε. Και έχετε 3 επιλογές λοιπόν για να διαλέξετε στο Choice Network. Να προωθήσετε τα προϊόντα της υπηρεσίας σας, μπορείτε να προωθήσετε κάτι δικό σας δηλαδή που θέλετε, μπορείτε να προωθήσετε την ίδια την Banners Broker
που έχει έτοιμα και τα banners και όλα, και να πάρετε και organic traffic. Ο εκδότης τώρα, εάν διαλέξετε το πακέτο του εκδότη, μπορείτε να διαλέξετε αυτό, τότε μπορείτε να έχετε πολλαπλές ιστοσελίδες στο λογαριασμό σας, οι οποίες θα πληρώνεστε ως εκδότης, γιατί η Banners Broker, αφού τις εγκρίνει για την επισκεψιμότητά τους, θα σας δίνει εισόδημα και από όντας και εσείς ως εκδότες. Και έχουμε και το συνδυασμό και το δύο. Δηλαδή μπορείτε να επιλέξετε να είσαστε και διαφημιζόμενος και να διαφημίζετε εσάς ή την Banners Broker και να έχετε και το δικαίωμα να είσαστε εκδότης, ακόμα και αν δεν έχετε ιστοσελίδα, όπως θα δούμε παρακάτω, να κερδίζετε και από την ενοικίαση των χώρων που γίνονται στις σελίδες των εκδοτών. Να έχετε και από εκεί εισόδημα. Έτσι λοιπόν, όταν αγοράσετε το πακέτο AdBab Combo, λαμβάνετε από την πλευρά του διαφημιζόμενου banner impressions για να διαφημίσετε τα προϊόντα και τις υπηρεσίες σας, και από την πλευρά του εκδότη λαμβάνετε διαφημιστικούς χώρους στις ιστοσελίδες εκδοτών, publishers, όπως είναι ο Yahoo, ας πούμε. Στην ουσία νοικιάζετε έναν χώρο στο Yahoo και από αυτόν τον χώρο εσείς έχετε εισόδημα νοικιάζετε για το ενίκιο που δίνετε, είναι δικό σας χώρος και έχετε ένα μέρος του εισοδήματος από τις διαφημίσεις που μπαίνουν σε αυτόν τον χώρο. Έτσι λοιπόν μπορείτε να κερδίσετε κι εσείς με την Banners Broker ένα κομμάτι από την πίτα της online διαφήμισης. Μέσα από την πολλών δισεκατομμυρίων δολαρίων βιομηχανίας online διαφήμισης κερδίζετε χρήματα μέσω του παγκοσμίως γνωστού δικτύου της Banners Broker. Δεν έχετε ιστοσελίδα? Κανένα πρόβλημα. Υψηλότερα έσοδα, μεγαλύτερες προοπτικές, όλα αυτά χωρίς την ιδιοκτησία ενός δικτυακού τόπου, όπως είπαμε και προηγουμένως. Δεν χρειάζεται για να είστε publisher να έχετε εσείς δικιά σας ιστοσελίδα. Μπορείτε να νοικιάσετε χώρο μέσω της Banners Broker σε άλλους μεγάλους εκδότες. Έτσι λοιπόν έχουμε κάποια πακέτα εκκίνησης, ξεκινάνε από $25 και αντιστοιχεί το κάθε πακέτο σε κάποια impressions για να διαφημιστείτε, να τα χρησιμοποιήσετε, και έχουμε και τα κέρδη του εκδότη. Οπότε τα $25 αποδίδουν ως ελάχιστα κέρδη $40. Τα $55 ως ελάχιστα κέρδη $160. Τα $145 520, και όπως βλέπετε φτάνουμε στα 3.655 ως σε 14.560. Όλα αυτά λοιπόν είναι πακέτα τα οποία παράλληλα κερδίζετε και impressions για να διαφημιστείτε αναλόγως στο πακέτο που έχετε, και κερδίζετε και χρήματα από τον χώρο που ενοικιάζετε. Όσο μεγαλύτερο πακέτο, τόσο μεγαλύτερο χώρο, πάνελ, οπτική αντιπροσώπευση του χώρου έχετε νοικιάσει, και αυτό σημαίνει ότι έχετε περισσότερα έσοδα. Σαν να νοικιάζετε δηλαδή, αν το πούμε σαν real estate, περισσότερα σπίτια. Δηλαδή έχετε ένα σπίτι, μετά αγοράζετε άλλα 2 σπίτια, μετά άλλα 4 σπίτια, και νοικιάζοντάς τα νοικιάζοντας αυτά τα σπίτια, ανεβαίνει συνεχώς το εισόδημά σας. Έτσι με τα κέρδη σας μπορείτε να αγοράζετε συνέχεια περισσότερο χώρο και να νοικιάζετε και να έχετε περισσότερα έσοδα από τα ενοίκια των χώρων αυτών μέσα στο διαδίκτυο. Έτσι λοιπόν έχετε εργαλεία για να παρακολουθείτε την επιτυχία της καμπάνιας σας, να δείτε την ανταποκρισιμότητά της, πόσα κλικ και πόση επισκεψιμότητα, πόσοι την είδανε. Ας δούμε τώρα τι είναι το πάνελ γενικά. Το πάνελ είναι, με απλά λόγια, βλέπουμε ότι δείχνει τα κέρδη από την πλευρά του εκδότη, αυτά που είπαμε από τον ενοικιαζόμενο χώρο, τα κέρδη, και βλέπεις και τα impressions, τα οποία μπορείς να χρησιμοποιήσεις για να διαφημίσεις ό,τι θέλεις. Έτσι λοιπόν, πάνελ είναι οπτική αντιπροσώπευση του διαφημιστικού σας χώρου. Δείχνει τα κέρδη του διαφημιστικού χώρου που έχετε νοικιάσει. Έτσι λοιπόν, έχοντας το πακέτο AdPub Combo, που στην ουσία είστε και διαφημιστές και εκδότες μαζί, σας δίνει τη δυνατότητα. Μετά την ολοκλήρωση στο δωρεάν πάνελ που σας δίνει η εταιρεία 1 και 2, θα λάβετε
κάποια καινούρια panels που θα χρειάζονται ενεργοποίηση. Έτσι λοιπόν εδώ βλέπουμε κάποιες ορολογίες, Organic Traffic, Sales Credit, Traffic Packs. Θα τα αναλύσουμε όλα αυτά. Σε αυτή την παρουσίαση θα πάρετε μια γενική ιδέα. Από εκεί και πέρα επικοινωνήστε με τον άνθρωπο που σας έδωσε αυτή την παρουσίαση για να σας δώσει περισσότερες οδηγίες και να σας καθοδηγήσει πάνω σε αυτή την πρόταση για το πώς θα κερδίσετε χρήματα. Ο εκδότης λοιπόν κερδίζει προμήθειες από τις εμφανίσεις της διαφήμισής του μέχρι να φτάσει ο πίνακας στο ανώτατο όριο, όπως θα δούμε εδώ πέρα. Βλέπουμε εδώ, αυτό είναι το ανώτατο όριο, το traffic cap, και βλέπουμε ότι αρχίζει και κάποια χρήματα που τα πληρώνουν οι διαφημιζόμενοι στους εκδότες. Μέχρι ένα σημείο λοιπόν αυτά τα χρήματα πηγαίνουν σε εσάς, είναι τα χρήματά σας. Και από εκεί και πέρα τα υπόλοιπα, οι banners broker, με το χώρο που εσείς νοικιάζετε, ως ένας μεγαλομεσίτης, κρατάει και εκείνη ένα ποσοστό από τον χώρο αυτόν που τον πληρώνουν οι διαφημιζόμενοι. Οπότε έχετε και εσείς ένα μέρος από τα έσοδα αυτής της ενοικίας του χώρου και η banners broker ως μεγαλομεσίτης κρατάει και εκείνη, από εκεί κερδίζει banners broker. Είναι ένας μεγαλομεσίτης στο διαδίκτυο. Έτσι λοιπόν, εδώ βλέπουμε κάποια στοιχεία για την banners broker. Και αυτή ήταν η παρουσίαση της banners broker. Για περισσότερες πληροφορίες απευθυνθείτε στον άνθρωπο που σας έδωσε αυτή την παρουσίαση.